Θεός έρωτας, ο γιος της Αφροδίτης. Στην εφηβεία του ερωτεύτηκε και αυτός, σύμφωνα με το μύθο των Ελλήνων, την πεντάμορφη κόρη που ονομάζονταν Ψυχή. Όταν η Ψυχή, κόρη πρωτόγνωρης ωραιότητας, έφτασε να λατρεύεται από τους θνητούς ως η θεά Αφροδίτη, η αληθινή θεά τόσο οργίστη που έστειλε το μονάκριβό της γιο, τον Έρωτα, να τη λαβώσει με τα πικρά του βέλη, ώστε να ερωτευτεί τον ποταπότερο των ανθρώπων. Όμως, ο Έρωτας την αγάπησε και με τη βοήθεια ενός χρησμού την οδήγησε μυστικά στο μαγικό του βασίλειο, όπου αγαπιόταν στο σκοτάδι, δίχως η Ψυχή να γνωρίζει ποιος ήταν ο φλογερός εραστής της. Η εντολή του Θεού ήταν σαφής: να μην προσπαθήσει να αποκαλύψει το πρόσωπό του, γιατί η ιερόσιλη αυτή περιέργεια θα την κρέμιζε στην άβυσσο της δυστυχίας και θα τον έχανε για πάντα. Οι προειδοποιήσεις πολλαπλασιάστηκαν όταν ο βλαστός του πόθου τους κάρπωσε στην κοιλιά της κόρης. «Θα γεννεί αθάνατος Θεός αν δεν αποκαλύψεις τα μυστικά μου», της είπε. «Θα μείνει θνητός αν γυρέψεις να τα μάθεις». Παρόλους όμως τους όρκους, η Ψυχή, παρασυρώμενη από ανώσιες ειρήνες και χείλη φαρμακερά που θέλαν το σύζυγό της αποτρόπαιο τέρας, έτοιμο να την κατασπαράξει, αποφάσισε να κάνει αυτή το πρώτο βήμα. Γλιστρώντας απαλά από την κλίνη, και ενώ εκείνος αναπαυόταν μακάρια, πήρε ένα μαχαίρι και κρατώντας το λίχνο πλησίασε θαρετά και αποφασισμένη. Μα στο φως του λιχναριού αντίκρισε το πλέον θεσπέσιο των οραμάτων. Τον ίδιο το Θεό Έρωτα, γλυκύ, χαριτωμένο, ανυπέρβλητο. Στη σύγχυση αυτοτραυματίζεται με τα βέλη του και πόθος ασυγκράτητος την κυριεύει. Επιθυμίες τολμηρές, να αγγίξει, να πυρποληθεί απ' την εράτινη του φλόγα. Για κακή όμως τύχη, μια σταγόνα καυτό λάδι γλιστρά στον ώμο του Έρωτα. Εκείνος πετάγεται επάνω από τον πόνο και βλέποντας ότι προδόθηκε, χάνεται στον αιθέρα, αφήνοντας τη συντριμμένη του φωνή. Αδύναμη και απλοϊκή ψυχή, έκανα πολλά λάθη και το νιώθω. Όσο για σένα, δεν θα σε τιμωρήσω με άλλο τρόπο, παραφεύγοντας για πάντα από κοντά σου. Από τότε, η Ψυχή αναζητά τον Έρωτα. Παντού, απελπισμένα. Ενώ ο χρυσοκόμης Θεός βασανίζεται στο κρεβάτι της μητέρας του από την πληγή που του προκάλεσε η κόρη. Η Αφροδίτη, οργισμένη ακόμη περισσότερο από το πάθημα του γιού της, κυνηγάει λυσασμένα την Ψυχή. Την βασανίζει άσπλαχνα. Της θέτει ένα σωρό σκληρές δοκιμασίες. Η όμορφη κόρη, άλλοτε αγόγγιστα και άλλοτε με την προσμονή του τέλους της, πραγματοποιεί κάθε παράλογη προσταγή. Όμως τα βάσανά της οδεύουν στη λύση. Ο Δίας, μετά την παράκληση του Έρωτα, που δεν έπαυσε στιγμή να την αγαπά και να τη σκέφτεται, και με πρόθεση να συνετίσει το σκανδαλιάρη Θεό από τις πολλές ανησυχίες που δημιουργούσε στους Ολύμπιους, δίνει την άδεια για την Ιερή Ένωση και θέλοντας
να μετριάσει τις αντιρρήσεις της ζηλότυπης Αφροδίτης, ανεβάζει την ψυχή στους ουρανούς και την κάνει αθάνατη. Έτσι, οι γάμοι της ψυχής και του έρωτα πραγματοποιήθηκαν με κάθε επισημότητα στα ουράνια δώματα και σύντομα γεννήθηκε ένα γλυκύτατο κοριτσάκι, η Ειδονή.